Και είμαστε στο γεφύρι της Άρτας. Εδώ υπάρχει ένας θρύλος για αυτό το γεφύρι. 42 μάστορες και 60 μαθητάδες. Όλοι οι μερείς το χτίζανε, το βράδυ γκρεμιζόταν. Προσπαθούσαν λοιπόν να το χτίσουν, αλλά το βράδυ έπεφτε το γεφύρι. Ώσπου κάποιος είδε ένα όνειρο ότι έπρεπε να χτίσουν μέσα τη γυναίκα του αρχιμάστορα. Να γίνει μια θυσία, δηλαδή ανθρωποθυσία. Και έτσι λέει ο μύθος ότι από τότε μόλις χτίσανε τη γυναίκα στέριωσε το γεφύρι και δεν ξανά έπεσε. Λίγο φρικιαστική ιστορία. Και τώρα είμαστε πάνω στο γεφύρι της Άρτας. Το 1850 αυτό το σπίτι. Бугаца, сладкая, сладкий крем, вкусная очень. Καλή είναι. Ωραία. Καλή είναι, ωραία, πολύ ωραία. Μας συγκρίνεις με τη Θεσσαλονίκη. Α, ναι. Αυτό φτιάχνει στη Θεσσαλονίκη είναι. Είναι ωραίο φύλλο. Ο Άγιος Δημήτριος. Ωραία, αν έχει ένα πολύ μεγάλο πεζόδρομο, όλο μαγαζιά δεξιά-αριστερά. Ωραία πολύ φαίνεται. Και άλλη μια πλατιούλα εδώ, η συνέχεια του πεζόδρομου, με πολλές καφετέριες, ωραία. Εδώ την ΑΟΤΕ είναι εδώ. Είχε και πολύ ωραία έτσι παραδοσιακά σπιτάκια, παλιά, αρχοντικά. Εντάξει, καθαρή πόλη είναι.
Βλέπω να έχει σκουπίδια έτσι μαζεμένη, ούτε πάρα πολλά αυτοκίνητα. Κάποια μηχανάκια εκεί που περνάνε μέσα από τους πεζόδρομους. Εδώ έχει και μια σκεπαστή λαϊκή αγορά.